Γεια, καλώς ήρθατε σε καινούριο μου βίντεο. Σήμερα φτάσαμε τους 90 συνδρομητές, ευχαριστώ πάρα πολύ. Κάντε όλοι subscribe για να φτάσουμε και τους 100. Και πριν από 10-20 λεπτά είχα κάνει ένα short και παιδιά έτυχα αυτήν εδώ τη McLaren και πήρα 22 εκατομμύρια, τώρα έχω 150 εκατομμύρια όπως βλέπετε και αυτό εδώ το skin. Έχω και ένα δωράκι από το Premium Pass, άλλο ένα και το τερμάτισα παιδιά. Και πάμε να κάνουμε λίγους αγώνες για να γεμίσουμε το Vault και να κλείσουμε το βίντεο εδώ. Ευχαριστώ πολύ για τα 90 subs και μόλις πάμε 100 subscribes θα χαλάσω 10.000 χρυσούς σε spins σε βίντεο. Εδώ δεν έχει κανέναν. Πάμε σε άλλον. Pro Race θα πάρω αυτό εδώ. Έχει Pro Race αρκετούς. Έχουμε ανταγωνιστεί. Άμα τρέχεις δεν νικάς στον αγώνα, δεν πρέπει να τρέχεις. Πρέπει να πατάς και φρένο στους αγώνες για να νικάς. Αυτό είναι το κόλπο. Τράκαρα. Μετά θα κάνουμε Super Race. Πάμε εδώ. Τέταρτη είμαστε. Τρίτη. Ωραία, και τερματίσαμε τρίτη. Πάμε τώρα σε Super Race. Κάτσε πάρω και τα 10.000. Super Race θα πάρω εδώ πέρα το πιο γρήγορο μου αμάξι. Έχω και τη φόρμουλα που πάει ίδια με αυτό. Και αυτό το αμάξι τώρα που κάνω κόντρα, για όσοι δεν το ξέρουν, εγώ το ονομάζω Σάβρα. Δεν λέγεται Σάβρα, αλλά εγώ το ονομάζω έτσι. Κοιτάξτε πόσο γρήγορα πάει. Να, ας πούμε τώρα δεν πάτησα φρένο. Ούπα. Παιδιά τον γκλίτσερα και δεν ξέρω, μπήκα από μέσα από τον τοίχο, κάτι έκανα. Ωραία, πρέπει να το πάμε πολύ ήρεμα αυτό το αμάξι γιατί απλά φεύγουμε στον αέρα. Στους αγώνες τα αμάξια πάνε και λίγο πιο γρήγορα από ό,τι πάνε στην πόλη. Είναι προγραμματισμένα. Δεν πειράζει. Γίνονται και αυτά στους αγώνες. Να, ας πούμε εδώ πατάει 550. Παιδιά το είπατε. Πάτησε 550. Και πάμε να κάνουμε και έναν New Bell Class αγώνα με το βασικά να το κάνουμε με το Low Rider. Αυτό είναι το καλύτερο αμάξι για μένα για New Bell αγώνες, γιατί απλά έκανες αυτό. Να παιδιά, και έτσι απλά πάμε μπροστά και είναι και γρήγορο. και πάμε και πιο μπροστά.
Πολύ καλά αμάξι. Όπα, εδώ τόλουσα. Καλά, δεν πειράζει. Να, ας πούμε, εδώ τρακάρουνε, όχι, τρακάρουν τόσα άτομα. Ωραία. Βγήκαμε τρίτη, εντάξει, δεν πειράζει. Και κάνουμε και μια σούζα. Και αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Γεμίσαμε και το Volt. Δεν ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe για τους 100 συνδρομητές. Αυτά, γεια!